Ξεχωρίζει με την ιδιότητα ενός από τους πιο γοητευτικούς ηθοποιούς, ενώ διαπρέπει στο χώρο της υποκριτικής για το μοναδικό του ταλέντο. Χρόνια τώρα απασχολεί τα φώτα της δημοσιότητας με κάθε του κίνηση, γεμίζοντας στήλες περιοδικών αλλά και τηλεοπτικών εκπομπών. Μιλάμε φυσικά για τον γοητευτικό ηθοποιό Αλέξη Γεωργούλη, ο οποίος αδιαμφισβήτητα πλέον ανήκει στην κατηγορία των ηθοποιών που ήρθαν για να μείνουν. Θέλω να γίνεις γυναίκα μου. Άσε με! Όλια, δεν είσαι μόνη σου! Αντώνη, φύγε, έχει όπλο! Όλια! Ο Αλέξης Γεωργούλης γεννήθηκε και μεγάλωσε στη Λάρισα. Παιδί ακόμη, ξεκίνησε μαθήματα κιθάρας στο Δίο της Λάρισσας, ενώ το 1993 εισήχθη στο Πολυτεχνείο στο τμήμα Πολιτικών Μηχανικών. Παρ' όλα αυτά, η υποκριτική κυριαρχούσε πάντα στο μυαλό του και έτσι παίρνει την απόφαση να ξεκινήσει μαθήματα στο Εργαστήρι Θεατρικής Τέχνης και στο Θέατρο των Αλλαγών, ενώ παράλληλα ξεκίνησε και μαθήματα φωνητικής. Ποιος? Το ξέρω ότι δεν κοιμάσαι. Μόλις ετοιμαζόμουν. Αν ενοχλώ, φεύγω. Ενοχλείς, φύγε. Το 1997 και κατόπιν εξετάσεων στο Υπουργείο Πολιτισμού γίνεται δεκτός στην Ανωτέρα Δραματική Σχολή Ιασμός, η οποία το συγκεκριμένο διάστημα τέλωσε υπό την διεύθυνση του μεγάλου Έλληνα ηθοποιού Βασίλη Διαμαντόπουλου, από όπου και αποφοίτησε με άριστα. Παράλληλα με τις σπουδές του, συμμετείχε με την ομάδα χορού Αίρεση στις παραστάσεις Κάρμεν 33 και Η Επιστροφή, στις τηλεοπτικές σειρές Η Αλίκη στη Χώρα των Θαυμάτων και Αγγέλιασμα, καθώς και στη μικρού μήκους ταινία του Κανενός στο Ρόδο. Το 2001 αποτέλεσε σταθμό στην μέχρι τότε καριέρα του με το συμπρωταγωνιστικό ρόλο του στην επιτυχημένη τηλεοπτική σειρά Είσαι το τέρι μου, από την οποία έγινε και ευρέως γνωστός. Δικουλά. Τι είναι, βρε Σωτηράκη? Τέλειωνε, δώσ' μου το κλειδί. Δεν θυμάμαι που το έβαλα. Δώσ' μου το κλειδί, γιατί δεν ξέρω τι θα κάνω. Από τότε έχει μπει στις καριές και έχει κερδίσει την αγάπη ιδιαίτερα των γυναικών. Με αυτόν τον τρόπο ξεκινά για αυτόν μια πολύ επιτυχημένη καριέρα με ρόλους που τον έχουν αναδείξει αλλά και καταξιώσει στο χώρο της τηλεόρασης, του θεάτρου αλλά και του κινηματογράφου, ενώ σκηνοθέτησε και τη θεατρική παράσταση Καλή Τύχη. Βάστα καημένο Μεσονάκη, σούρκομαι! Θα δεις χάρης που θα κάνει ο θείος. Είναι μέσα τουλάχιστον 15 και έχεις τα δικά μου 21, εδώ δεξιά. Η μία επιτυχία αρχίζει να διαδέχεται την άλλη, με αποτέλεσμα να σκεφτεί το ενδεχόμενο για διεθνή καριέρα. Ετοιμάζει λοιπόν τις βαλίτσες του για το Λος Άντζελες και ξεκινούν για αυτόν πολλά δοκιμαστικά και casting. Say hello to Prokopi. Hey, Prokopi. Oh, I'm sorry, he has a nickname he'd rather be known by. Πούπι. Ο Αλέξης Γεωργούλης έχει όλα τα φόντα να μαγέψει τον κόσμο της διεθνούς showbiz. Έβαλε στοίχημα με τον εαυτό του να πετύχει, δηλώνοντας πως αν κάτι πάει στραβά θα κλειστεί σε μοναστήρι. You speak English? Αφορμή της παραμονής του στο νησί μας η θεατρική περιοδεία του με την παράσταση Miss Julie, με την αγαπημένη του σκηνοθέτηδα Αθηνά Ξενίδου. Εμείς κλέψαμε λίγο από το χρόνο του και σας τον παρουσιάζουμε σήμερα ζωντανά στο πλατό της εκπομπής σε μια αποκαλυπτική συνέντευξη. Look here. I know I'm touching your chest. Πάντως, εκτός από όμορφο αγόρι είσαι και πολύ ευγενικός. Πολλά. Και ναι, ο Αλέξης Γεωργούλης είναι σήμερα εδώ κοντά μας και συνοδεύεται από μία. Πολύ ήταν όλο αυτό, το βλέπαμε και το βλέπουμε, ήταν ατελείωτο είχε. Ναι, πού να δεις τα υπόλοιπα που έχουμε ετοιμάσει. Έχει Λοιπόν, ο Αλέξης Γεωργούλης συνοδεύεται από μία πολύ δυναμική κυρία. Γιατί όποια αναλαμβάνει το πηδάλιο της σκηνοθεσίας και είναι και γυναίκα, είναι πολύ δυναμική η κυρία. Και κυρίες και κύριοι, είναι μαζί μας η κυρία Αθηνά Ξενίδου. Καλώς όρισες, Αθηνά μου. Μπορώ να σας μιλάω στον ελληνικό? Καλά. Θα το πω στα κυπριακά. Θα μας αφήσεις να μιλήσουμε. Θα το πω στα κυπριακά ότι τελικά εγώ σήμερα τον γνώρισα εμπάσαμας. Είναι. Τι είναι πασαμάς, παιδιά? Ο μουσαμάς, ας πούμε, που λέμε. Όχι, είναι ο μουσαμά. Ξέρεις το μουσαμά? Όχι. Το μουσαμά Ο δεν ξέρω. πασαμάς. Τι είναι ο πασαμάς? Κόζι. Ξέρετε με το κόζι? Κόζι. Χαβαλές. Χαβαλές. Πλακατζής. Πλακατζής, ναι. Ναι, άμα δεν βάλουμε λίγο χιούμορ στη ζωή μας, λίγο αλάτι, πιπέρι, δεν ξέρω πώς τα λέτε εσείς εδώ πέρα. Στη σεφταλιά θα είναι τίποτα, είναι ένα σκέτο κρέας. Κοίτα, Κατερίνα μου, στις πρόβες έχουμε πάρα πολύ αλάτι και πιπέρι. Ναι. Για τις Ναι. κακές Οι κουβέντες σε σεφταλιές μένα έχουν- και για την πίεση που της πέφτει της Κρίστη. Οι σεφταλιές όμως έχουν πολύ κρεμμύδι και μυρίζεις όταν τρως. Πας Και για είναι πρόβα. προϋπόθεση, όταν κάνουμε διάλειμμα και τρώμε σεφταλιά, τα θα φάμε όλοι. Αλλιώς δεν τρώει κανένας. Έτσι. Ναι, γιατί προϋποθέτει υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Αλλά εγώ τρώω κρυφά. Ένας για όλους και όλοι για ένα. Λοιπόν, ήρθες στην Κύπρο πότε? Πριν από λίγες Στις μέρες. 10 του Ιουνίου. Ναι, 10 Ιουνίου. Και θα 11 κάτσεις μέχρι.
3-4 Αυγούστου. Καλώς εχόντων των πραγμάτων. Έχεις βρεθεί στην και Κύπρο ακόμα για τόσο? καλύτερο εχόντων των πραγμάτων μπορεί να κάνουμε και παράταση. Μάλιστα. Να δούμε λίγο ήλιο, λίγο θάλασσα. Κάθισες ποτέ τόσο πολύ καιρό στην Κύπρο? Τόσο πολύ όχι ποτέ. Το μεγαλύτερο που είχα έρθει ήταν για 10 μέρες νομίζω το πολύ. Και ο ώρας που σε έφερε είναι η θεατρική παράσταση, έτσι. Έτσι. Θα μας πείτε λίγα λόγια. Πώς βρεθήκαμε να το κάνουμε μαζί. Γνωριζόσασταν από πριν? Γνωριζόμαστε χρόνια με τον Αλέξη, ναι, από την Αθήνα. Χρόνια πώς? Εσύ είσαι μικρή σε ηλικία. Ο Αλέξης είναι μεγαλύτερος. Δεν είμαι μικρή σε ηλικία. Υπήρχα και τότε. Δεν γεννήθηκα ξαφνικά μεγάλος. Μπορώ να πω ότι είμαι μικρή σε ηλικία. Λοιπόν, γνωριζόμαστε το 2010, πριν 10 χρόνια. Σε εσάς σκηνοθέτηδα θέλει να το παίζει ότι είναι μεγάλη, ότι έχει τη γνώση, την ωριμότητα. Επειδή με περνάς 2 μήνες. Ήμασταν στην Αθήνα, ήταν τότε με το Είσαι το τέρι μου που γνωριστήκαμε μέσω ενός κοινού φίλου. Και εγώ ήμουνα τότε στο Μέγκα, έκανα σκηνοθεσία στο Survivor, στη Φάρμα και τέτοια. Πέρασε ωραία. Στη Φάρμα ειδικά ήταν πάρα πολύ ωραία. Στη Φάρμα να με δείτε μεγαλότσες, μέσα στις λάσπες, για 4 μήνες στην Εύβοια. Που κάνετε και αυτό με τις αγελάδες, πώς το λένε? Μύριζε και ωραία. Cow tipping. Το βράδυ λέει για να περάσουμε. Μύριζε και ωραία, φαντάζομαι. Ναι, μύριζε και ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Αλλά αυτό δεν μας νοιάζει γιατί δεν περνάει στην εικόνα, οπότε... Ήταν εξαιρετικές στιγμές. Με τα ζώα στη Φάρμα. Εγώ δεν ήμουν στη Φάρμα, να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Δεν ήταν, ούτε στο Celebrity Farm που κάναμε Celebrity Farm, δεν ήταν. Όχι, έχουμε ένα κοινό φίλο που είναι δεν με πέρανε για γελάδα, γιατί γι' αυτό θα ήθελα να πάω. Ο Γιάννης ο Γαλανούλης είναι ο κοινός μας φίλος, παιδικός φίλος του Αλέξη και πολύ καλός φίλος δικός μου, ένας σκηνοθέτης στο θέμα τον Αναστασιάδη στην Ελλάδα. Και ήρθε λοιπόν για το θέατρο και θα πρωταγωνιστήσεις μαζί με 2 αγαπημένες ηθοποιούς, την Κρίση Παπαδοπούλου και την Εύη την Αντωνιάδη, έτσι. Και είναι και οι 2 διεκδικούν τον Αλέξη. Ναι. Η μία είναι αραβωνιαστικά του. Όχι, δεν διεκδικούν τον Αλέξη, τον Τζον. Τον Τζον. Ναι. Για να τα βάζει τα πράγματα στη θέση. Τροπαία, μην μπερδευόμαστε τώρα. Μην φεύγουμε τρέχοντας μετά από την Κύπρο. Η δυσκολία ήταν, ξέρεις, ότι έπρεπε να κάνουμε το casting. Γιατί πρώτα αποφασίσαμε με τον Αλέξη να κάνουμε αυτό το project στην Αθήνα που βρεθήκαμε πριν λίγους μήνες. Και μετά το casting έπρεπε να το κάνω αναγκαστικά χωρίς να έχουν βρεθεί. Το οποίο ήταν πρόκληση αυτό. Ήταν μια πρόκληση για μένα. Έτσι, ευτυχώς έχω φαντασία, δηλαδή νομίζω ότι θα ταιριάξουν πάρα πολύ ωραία στη σκηνή. Και εμένα ήταν η πρώτη μου φορά που είδα τους συμπαίχτες μου πάνω στη σκηνή, πρώτη φορά. Έχετε χημεία? Και φυσική και μαθηματικά. Με τα θρησκευτικά δεν τα πάμε καλά, αλλά... Είστε φίλοι με τον Τόνι Δημητρίου? Ναι, γιατί? Μιλάτε κάπως το ίδιο. Όχι, μιλάτε κάπως το ίδιο. Δεν μιλάμε όταν είμαστε μαζί όμως, γιατί ο ένας πάνω στον άλλο δεν. Δεν γίνεται. Από παιδί ήθελες να γίνεις ηθοποιός? Όχι. Ή προοριζόσουν για άλλα? Ήθελα να γίνω, ξέρω εγώ, μαθηματικός, φυσικός, κάτι τέτοιο. Με κοροϊδεύεις? Όχι όμως χημικός. Ναι, γιατί είχα έρωτα με τα μαθηματικά πάρα πολύ. Αλλά κάποια στιγμή εκεί που δηλώνουμε στις εξετάσεις της Πανελλήνιας για τις σχολές, τα δήλωσα όπως πηγαίναν οι βάσεις. Είναι γνωστό το σύστημα, είναι το ίδιο. Ναι. Και πέρασα πολιτικός μηχανικός. Οπότε πήγαινα για πολιτικός μηχανικός. Δεν με ένοιαζε και πάρα πολύ. Αλλά η καλλιτεχνική μου έτσι ανησυχία με πήγε. Ξεκίνησα για κιθάρα και γύρισα λίγο στο θέατρο και τελικά με κέρδισα. Ποια ήταν η πρώτη σου δουλειά στο θέατρο, τη θυμάσαι? Η πρώτη μου δουλειά εννοείς επαγγελματικά ή το πρώτο πράγμα που έκανα ever? Το πρώτο πράγμα που έκανες ever. Ήταν Στάνλι Κοβάνσκι. Τηλέφωνο είναι ο πόθος. Μάλιστα. Που το είχε παίξει ο Μάρλον Μπράντο στην ταινία. Ναι. Το πρώτο που έκανε ήταν το Μάρλον Μπράντο. Το εύκολο. Η εξωτερική εμφάνιση για έναν άντρα τώρα, γιατί για τις γυναίκες είναι διαφορετικά τα πράγματα. Παίζει ρόλο και είναι εισιτήριο για να μπει σε αυτό το χώρο? Και είναι μόνο το εισιτήριο ή παίζει ρόλο και στο να κρατηθείς? Είναι εισιτήριο οπωσδήποτε, γιατί αυτό είναι το εργαλείο σου. Τελεία. Δηλαδή το σώμα σου είναι που φέρεις και πουλάς. Δεν το πουλάς όμως όπως το πουλάνε κάποιοι άλλοι, ας πούμε, για να βγάζουν κάτι, ξέρω, σεξουαλικά και τέτοιο. Το πουλάνε γιατί είναι αυτό το εργαλείο τους. Υπάρχουν όμως και άσχημοι ηθοποιοί που έχουν κάνει τεράστια καριέρα. Αυτό είναι το εργαλείο τους. Δηλαδή δεν πρέπει να είσαι αυτό που, ξέρω εγώ, το 1 προς 1
προς 1,61, πόσο είναι η σωστή αναλογία που βγαίνει, που είναι η σωστή αρμονία, που είναι η ομορφιά, που είναι, δεν ξέρω πώς το πούμε, που είναι τα μοντέλα. Δεν έχεις ανάγκη αυτό, έχεις ανάγκη να είσαι εσύ. Οτιδήποτε. Εσύ πού επενδύεις περισσότερο, στην εξωτερική σου εμφάνιση ή σε άλλα πράγματα σε ό,τι αφορά το επάγγελμά σου? Προσπαθώ να έχω μια ισορροπία ανάμεσα στην εξωτερική εμφάνιση. Πάνε με τον είναι μια εμφάνιση, είναι αυτή τη χρησιμοποιείς, αυτό είναι. Αλλά το πώς θα τη χρησιμοποιήσεις χρειάζεσαι και το πνεύμα. Το λέω πνεύμα και βάζω μέσα και τη λογική και το συναίσθημα. Και ειδικά σε έναν ηθοποιό το συναίσθημα πολλές φορές είναι πιο σημαντικό από ότι η εξωτερική εμφάνιση. Γιατί εάν πραγματικά το αισθάνεσαι, πολλές φορές αλλάζει αυτό που φέρεις εξωτερικά. Βλέπεις τον εαυτό σου να μένει σε αυτό το χώρο? Δηλαδή να σε βλέπουμε σε 20, σε 30 χρόνια να παίζεις ρόλους που σου αρμόζουν όταν θα έχεις εκείνη την ηλικία? Δεν έχω ιδέα. Πόσο χρόνο είσαι, λες, την ηλικία σου? 37 ακόμα. 37. Και ακόμα τη λέω και ακόμα 37 είμαι. Λοιπόν, υπάρχουν τηλεθεατές στο Δαλιαντένα που θέλησαν ήδη να σε ρωτήσουν κάποια πράγματα. Και όχι μέσω μου εμένα. Ήθελαν ήδη να σου απευθύνουν μια ερώτηση, γιατί έχουν κάποιες απορίες. Θες να δούμε μαζί τι θέλουν να μάθουν για τον Αλέξη Γεωργούλη? Και όποια θες απαντάς. Θα τις απαντήσω όλες, υπόσχομαι από τώρα. Δέσμευση, Πάμε στην πρώτη που αφορά την καριέρα. Έχω την εντύπωση ότι δοκιμάζει την καριέρα στο εξωτερικό, αν όντως είναι κάτι που αξίζει τον κόπο και συμβουλεύει νέους ηθοποιούς. Ετοιμάζεις καριέρα στο εξωτερικό? Αν την ετοιμάζω? Ναι. Ετοιμάζω. Εντάξει, μπορεί να προκύψει. Έχεις κάτι χειροπιαστό να μας πεις, να ανακοινώσεις? Έχω κάνει 2 ταινίες οι οποίες θεωρούνται εξωτερικές παραγωγές και ετοιμάζω κάποια άλλα projects τα οποία είμαι πιο δεμένος μαζί τους. Πιο δεμένος εννοείς? Έχω ασχοληθεί πάρα πολύ και με το δημιουργικό, όχι μόνο σαν ηθοποιός. Όχι σαν σκηνοθέτης, σαν αερογράφος κυρίως και από την πλευρά του παραγωγού. Έχεις απλώσει δηλαδή τα δίχτυα σου και σε άλλες... Ναι, χωρίς όμως να είναι ο σκοπός μου ότι θέλω να τα απλώσω. Είναι περισσότερο το παιχνίδι της εξερεύνησης. Και έμπνευσης. Ναι. Πάμε στη δεύτερη ερώτηση. Σε πόσες σειρές έχει παίξει? Καλά θα θυμάσαι όμως τώρα. Πού να θυμάμαι τώρα, γερασμένο μυαλό. Θες άμα πεις, έχω παίξει σε 50, λες πόσο χρόνο λες να είναι αυτός? Είναι 6 ή 7. 6. 6-7 σειρές. 6 περνάνε. Τι σ' αρέσει περισσότερο, κινηματογράφος, τηλεόραση ή θέατρο? Αυτό ποιος το ρωτάει? Εγώ. Άμα θέλω απαντάω. Άμα θέλεις. Έχεις δεσμευτεί να απαντήσεις σε ερωτήσεις των τηλεθεατών. Ναι. Τηλεόραση, ο κινηματογράφος και το θέατρο είναι 3 πράγματα τα οποία είναι πάρα πολύ διαφορετικά μεταξύ τους. Ασχολούνται με το ίδιο πράγμα, δηλαδή είναι στον ίδιο μάλλον χώρο. Αλλά είναι τελείως διαφορετικά με την έννοια το πώς προσεγγίζει ο ηθοποιός το καθένα. Σένα ποιος αρέσει περισσότερο? Θα έλεγα ο κινηματογράφος. Hollywood πλευρές δηλαδή. Πάμε. Γι' αυτό πήγα κιόλας εκεί, γιατί θέλω τόσο πολύ να ψάξω τον κινηματογράφο. Όχι ότι δεν μου αρέσει το θέατρο. Τηλεόραση την αφήνουμε λίγο προς τα έξω, γιατί είναι περισσότερο για το πώς το ζει. Είναι, ας πούμε, κάνεις τηλεόραση για να βγάζεις χρήματα. Κάνεις θέατρο για να σε λένε ηθοποιό και κάνεις κινηματογράφο για να ξοδέψεις τα χρήματα που έβγαλες από την τηλεόραση. Γιατί έτσι πάει. Είναι όντως άλλος πλανήτης εκεί πέρα? Όσον αφορά τα κινηματογραφικά. Πλέον δεν είναι. Στον κόσμο, δηλαδή όντως αυτά που διαβάζουμε για τους αστέρες του Hollywood, για το πώς ζουνε, για οι λεπτομέρειες που βγαίνουν προς τα έξω. Να τώρα και ακόμη και για σένα είπανε ότι θα πας σε μοναστήρι, το οποίο νομίζω το διαψεύδεις, έτσι? Αυτό έχει βγει από μία συνέντευξη που κάναμε, για να γίνει λίγο πιο juicy όλο το πράγμα, το έβγαλε έτσι. Ήταν ότι μου έλεγε, ας πούμε, ότι άμα αποτύχεις, ξέρω εγώ, στην Αμερική, τι θα κάνεις? Ξέρω εγώ, δεν σκέφτομαι να αποτύχω, δεν πάω για να αποτύχω, σκέφτομαι για να κάνω το ταξίδι μου, την εξερεύνησή μου. Ναι. Οπότε, γιατί κάπως είχαμε πει, ας πούμε, και ας μην γίνει κάτι σημαντικό, εντάξει, το ταξίδι είναι αυτό που μετράει. Και μου λένε, αν αποτύχεις, αν αποτύχει, δεν ξέρω εγώ, τα μοναστήρια να είναι καλά. Άμα δεν υπάρχει τίποτα, το μοναστήρι τουλάχιστον είναι κάτι εγγυημένο, είναι εκεί, σε περιμένει και δεν πάει πουθενά. Πλάκα είναι μια καλή λύση. Τώρα το αλλάζεις. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Πού βρίσκεται τώρα? Από ό,τι ξέρω δεν είναι στην Ελλάδα. Γιατί έφυγε από την Ελλάδα? Κύπρο. Γιατί έφυγες από την Ελλάδα? Για να πάω στην Κύπρο. Καταρχάς δεν έφυγα από την Ελλάδα. Απλώς πήγα και στην Αμερική.
Δηλαδή δεν θεωρώ ότι έχω φύγει από την Ελλάδα και ίσα ίσα που τουλάχιστον 6 μήνες το χρόνο τους περνάω στην Ελλάδα. Η επόμενη ερώτηση είναι κέρια. Απλώς υπάρχει η αίσθηση ότι λείπω, γιατί και εγώ το νιώθω αυτό. Επειδή ή θα κάνεις 6 μήνες γυρίσματα για μία τηλεόραση ή 6 μήνες παραστάσεις για ένα θέατρο. Οπότε είναι λίγο δύσκολο να μπορέσω να βρω συνεχόμενους 6 μήνες για να κάνω μία δουλειά. Και φαίνεται σαν να αποσιάζω. Η ανάκριση συνεχίζεται και μπαίνει στα βαθιά. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Ηλεκτροσόκ. Αν είναι ερωτευμένος αυτόν τον καιρό. Τον καιρό λέει. Ερωτευμένος, ναι, δεσμευμένος, όχι. Ο έρωτας δεν πρέπει να είναι δεσμεύς. Μη μου πεις και εσύ ότι είσαι ερωτευμένος με τη δουλειά σου. Όχι, με την τέχνη. Είσαι ερωτευμένος δηλαδή. Δεν υπάρχει καλύτερη δουλειά από το να είσαι και να ακολουθείς να τρέξεις πίσω από μια γυναίκα. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή ο Αλέξης Γεωργούλης τρέχει πίσω από μια γυναίκα την οποία ακόμη δεν έχει κατακτήσει, δεν έχει κάνει σχέση. Είναι ερωτευμένος, αλλά δεν έχει ακόμη κάνει σχέση. Κοίταξε, το κάνω σχέση δεν σημαίνει ότι κατακτώ κιόλας. Έτσι να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Κάνω σχέση είναι λίγο σαν δέσμευση. Κάπως έτσι εγώ το καταλαβαίνω όταν κάνεις μια σχέση. Και δεν σ' αρέσουν οι δεσμεύσεις? Με το που αρχίζουν και παίρνουν ταμπέλες, αρχίζω και παθαίνω βραχυκυκλώματα. Να ζητείς διεξόδους. Ναι, δεν είναι κάτι που ίσως να πρέπει να ψάξω. Λίγο. Γιατί πολλοί δεν το δέχονται αυτό. Πολλές εννοείς. Ναι. Πολλοί κόσμος το δέχεται ότι η ελευθερία είναι ένα πράγμα το οποίο το κατάσταση σαν ιερό πράγμα. Σαν τη μοναξιά ένα πράγμα. Ότι τη μοναξιά τη θεωρώ την πιο σημαντική. Είναι δικαίωμά σου να επιλέξεις το μονοπάτι της ζωής σου, εγώ πιστεύω. Ναι, αλλά όμως όταν θες να το μοιράζεσαι με κάποιον άλλον, πρέπει και ο άλλος να το αποδέχεται το μονοπάτι που επιλέγεις. Αλλιώς δεν το μοιράζεται. Αλλιώς πάνε δύο παράλληλοι δρόμοι που ξαφνικά, ξέρω, μετά από κάποια χρόνια λες τι γίνεται. Δεν τον ξέρω αυτόν τον άνθρωπο. Επόμενη ερώτηση, παρακαλώ. Έχετε ποτέ σας απιστήσει? Τι έχω? Αν κάνατε απιστία. Αν έχω κάνει πιστία. Απιστία. Ναι. Απιστία. Απιστίες δεν. Κερδίζεις χρόνο για να απαντήσεις? Όχι, γιατί δεν ξέρω την απάντηση. Την ξέρεις ή δεν την ξέρεις? Την ξέρω την απάντηση. Ναι. Δεν λες να μην την ξέρω. Δεσμεύτηκες. Αν εγώ έχω κάνει επιστία, όχι αν μου έχουν κάνει επιστία. Γιατί αν μου έχουν κάνει επιστία, μπορεί και να πιστεύω ότι δεν μου έχουν κάνει. Αν εσύ έχεις κάνει επιστία. Ρωτάει η τηλεθεάτρια. Ναι. Διευκρίνηση. Το μετάνιωσε? Διευκρίνηση. Δεν το μετάνιωσα γιατί δεν ήταν με δόλο. Προέκυψε. Τι να κάνεις. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Το αφήνω σχολίαστο αυτό. Το να χάνεις την πίστη σου. Αν ήβρε το νόημα της ζωής του. Αν βρήκε το νόημα της ζωής. Αν βρήκες το νόημα της ζωής σου και πού το βρήκες? Δεν το έχω βρει το νόημα της ζωής και για τον εξής λόγο. Γιατί νομίζω το νόημα της ζωής είναι να ψάχνεις το νόημα της ζωής. Αυτή την απάντηση τη δέχομαι. Μ' άρεσε. Την προηγούμενη δεν δέχτηκες, νομίζω, Κατερίνα. Εντάξει, έχω κι εγώ μια άποψη. Όποιος λέει ότι δεν έχει απιστήσει ποτέ είναι ότι εντάξει, η πίστη του το ποτέ ότι δεν το μετάνιωσες δεν... και το ότι προέκυψε είναι τόσο δηλαδή. Γιατί τόσο δεν το μετάνιωσα, όχι με την έννοια ότι θα το ξανακάνω και θα το ξανακάνω. Δεν το μετάνιωσα με την έννοια ότι έγινε, το αποδέχομαι. Το καημένο το κορίτσι. Πάμε παρακάτω. Πάμε παρακάτω. Δεν τα ακούσαμε, πάμε στην επόμενη. Αφορά τι είναι αυτό που το γοητεύει στην υποκριτική? Τι είναι αυτό που το γοητεύει στην υποκριτική? Γιατί σε αρέσει να είσαι ηθοποιός, δηλαδή. Τι είναι αυτό που με εγωιτεύει? Ναι. Η εξάσκηση του να ζω το παρόν. Ή να αλλάζεις ρόλους? Όχι, δεν αλλάζω ρόλους. Κάθε φορά όταν παίζω ένα ρόλο, τον παίζω σαν να είμαι εγώ. Δηλαδή, όταν ήμουν παιδί, τον Στάλνεϊ ή όπως έπαιξα τώρα τον Μπούπι, καλή ώρα. Ναι. Το ίδιο πράγμα έπαιξα, εμένα. Μόνο που ήμουν άλλος τότε και είμαι άλλος τώρα. Αλλά παίζω το παρόν μου. Λοιπόν, να μια απάντηση. Και είναι κάτι που με βοηθάει πάρα πολύ στη ζωή να χαίρομαι κιόλας. Δηλαδή συνδυάζει, δηλαδή παίρνεις μαθήματα από την υποκριτική, αν κατάλαβα καλά. Ναι. Για τη ζωή σου. Η πρώτη επαφή που είχα με την υποκριτική, το πρώτο ερώτημα μάλλον που είχα, είναι αυτό γιατί το διδασκόμαστε από τα σχολεία. Ναι. Από τον νηπιαγωγείο θα έπρεπε να υπάρχει μάθημα υποκριτικής. Στην Αμερική το έχουν ήδη κάνει. Υπάρχουν τώρα. Το έχουν βάλει από την πρώτη του δημοτικού. Γι' αυτό όλοι θέλουν να είναι δηλαδή, όπως υπάρχει η ιστορία, τα μαθηματικά, υπάρχει τώρα και το θέατρο. Σε Πάμε όλα στο τα επόμενο. δημοσία. Πάμε στην επόμενη ερώτηση.
Αν προτιμά τις Κύπριες ή τις Ελληνίδες? Προτιμάω τις όμορφες. Να μια απάντηση. Προτιμάει τις όμορφες. Την επόμενη την περνάμε, γιατί έχει απαντήσει, μην το δυσκολέψουμε και το στριμώξουμε πολύ. Αν είσαι σε σχέση. Αν είμαι σε σχέση. Το είπαμε. Αφού απάντησα. Ναι. Πάμε στην επόμενη. Έλεγα ναι. Τώρα ναι. Είναι ερωτευμένος, δεν είναι δεσμευμένος. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Έχεις κάποιο μότο στη ζωή σου? Κάποιο μότο ζωής? Μότο ζωής? Μότο σακό έχω. Το μάντρα. Υπάρχουν, να σου πω τώρα με τα μότο και όλα αυτά, όλα οι αρχαίες ελληνικές ρίσεις είναι κάτι που με έχουν απασχολήσει πολύ, ενώ ψυχολογικά, γιατί τις πιστεύω. Και ξεκίνησα από μικρός, ας πούμε. Το «εν είδα ου δεν είδα». Από μικρός μου έκανε κάτι, γιατί είναι αυτό, και άρχισα να το ψάχνω φιλοσοφικά. Ότι να ξέρεις ότι δεν ξέρεις τίποτα. Αν θέλεις. Ναι. Ότι να ξέρεις ότι δεν ξέρεις τίποτα. Ξέρω ότι δεν ξέρω. Τελεία. Εκεί. Και άρχισα να μαθαίνω το βάθος που έχουν που έχουν αυτές οι προτάσεις. Και νομίζω ότι όλες οι αρχαίες ελληνικές προτάσεις έχουν μεγάλη αξία και δίνουν έναν δρόμο. Είμαι και ταχύς, γιατί νομίζω ότι λέω κάτι πολύ σημαντικό και δεν νομίζω ότι είναι έτσι. Ότι ουσιαστικά εκείνη η αξία της ζωής. Σε αυτές τις μικρές προτασούλες που αναγκάζεις εσύ να τις αναπτύξεις, άρα εσύ να βρεις τον εαυτό σου μέσα από αυτό και όχι. Πάμε να δούμε τις επόμενες 3 ερωτήσεις, Σέρι. Γιατί σταματήσατε να γυμνάζεστε? Πόσα τσιάρα καπνίζει την ημέρα? Αν έχει περάσει ποτέ δύσκολα οικονομικά στη ζωή του? Έχει σταματήσει να γυμνάζεσαι? Γενικώς θα έλεγα ότι δεν έχω σταματήσει, αλλά κάνω διαλύματα 3 και 4 μηνών. Ξεχνιέμαι. Αλλά μετά μπορεί να πέφτω με τα μούτρα και να κάνω 3 ώρες, ας πούμε, την ημέρα γυμναστική για 2 μήνες. Μάλιστα. Και αν κατάλαβα καλά την ερώτηση της δεύτερης τηλεθεάτριας, είστε καπνιστής? Δεν είμαι πια. Το έχει κόψει το τσιγάρο. Από τον Ιανουάριο. Αλήθεια. Μπράβο. Κατά λάθος κιόλας. Δεν ήθελα. Κατά λάθος. Απλώς προέκυψε και λέω, αφού εντάξει, δεν καπνίζω, ας μην καπνίσω. Πώς προέκυψε? Γιατί με αυτό που θα πεις, πρόσεξε, μπορεί να βοηθήσει πολύ κόσμο. Ξεκίνησα στο Λος Άντζελες, είναι διαρροπάλου, δεν καπνίζεις μέσα. Απαγορεύεται το κάπνισμα. Και ξεκίνησα, πήρα κάτι ηλεκτρονικά τσιγάρα για να έχω να καπνίζω μετά το φαγητό, ξέρω εγώ, όλα αυτά, για να μην βγαίνω κάθε 3 και λίγο έξω. Και με το που τα ξεκίνησα, άρχισα να μην ζητάω τα δικά μου. Και πέρασαν ένας μήνας λίγο παραπάνω και το μόνο που μου λείπει ήταν, επειδή στρίβω, ήθελα να τα στρίβω. Αλλά εντάξει, σιγά σιγά έφυγε. Τρως τα νύχια σου? Όχι, εντάξει. Δεν τα τρώγα ποτέ. Εντάξει, δεν τα έχουμε όλα τα κουσουρία. Και κατά πόσο έχεις περάσει ποτέ δύσκολα οικονομικά? Οικονομικά. Οικονομικά περνάω συνέχεια δύσκολα. Γιατί δεν μαθαίνω, δεν ξέρω πώς τα κρατάνε τα χρήματα. Δεν ξέρω να κάνω οικονομία. Αυτό είναι κακό, Είναι κακό πολύ. Αλλά να σου πω κάτι, το χαίρεσαι κιόλας. Γιατί αν δεν μπορείς να κρατήσεις λεφτά, δεν έχεις και τη δίψα να κρατήσεις, να κάνεις οικονομία. Και δεν έχεις και τη δέσμευση του να έχω κάτι στην άκρη. Θα σκέφτεσαι διαφορετικά. Να σκέφτομαι το μέλλον. Αν κάνεις οικογένεια, όταν έχεις εξαρτώμενους, όταν παντρευτείς. Μάλλον γι' αυτό δεν έχω κάνει οικογένεια, γιατί σκέφτομαι έτσι. Και επειδή είμαι ειλικρινής με τον εαυτό μου, θέλω να πιστεύω δηλαδή, γι' αυτό δεν έχω κάνει οικογένεια. Γιατί λέω, είμαι έτσι. Δεν μπορώ να κάνω οικογένεια. Άρα δεν θες να κάνεις ποτέ οικογένεια? Θέλω να κάνω, αλλά θέλω οι συνθήκες να είναι λίγο πιο family friendly. Ευνοϊκές. Να είναι πιο ευνοϊκές για μια οικογένεια. Οικονομικά εννοείς ή γενικότερα? Σαν χαρακτήρας. Γιατί σαν χαρακτήρας δεν νομίζω ότι είμαι και δεν θα ήμουν, ας πούμε, ο πατέρας ο σωστός. Οικογενειάρχης μάλλον. Άρα γιατί ο πατέρας σωστός μπορεί να ήμουν καλός, γιατί μπορεί να κάναμε πλάκα και χαβαλέ με τα παιδιά. Αλλά δεν νομίζω ότι θα είχα την υπευθυνότητα ενός πατέρα. Άρα περιμένεις να αλλάξει, να οριμάσει ο Αλέξης Γεωργούλης με τα χρόνια για να είναι έτοιμος να αρχίσει οικογένεια? Το με τα χρόνια δεν το είπα εγώ. Δεν ξέρω, μπορεί να μου αλλάξει κάτι ξαφνικά. Ναι. Γιατί δεν είναι κάτι που αλλάζει με τον χρόνο. Ο χρόνος είναι πιο
σαν να λέμε εμπορικό μέτρο. Θέλω να μου φέρεις αυτό το προϊόν έξω από την πόρτα 4:30 την 5η 22 Μαρτίου 2013. Τέλος. Αυτό είναι ο χρόνος. Μπορείς να αλλάξεις από τη μία μέρα στην άλλη, να δεις κάτι. Όπως και ο κεραυνοβόλος έρωτας. Όπως και ο κεραυνοβόλος έρωτας. Έχεις ζήσει ποτέ κεραυνοβόλο έρωτα? Μία φορά ή πολλές? Έζησα μία η οποία με πλήγωσε πάρα πολύ. Σε πλήγωσε? Ωραία. Ναι, και μετά είπα εντάξει, δεν υπάρχει περίπτωση. Όταν χωρίσαμε, πληγώθηκα πάρα πολύ. Σε άφησε δηλαδή? Όχι, κάπως έπρεπε να χωρίσουμε, ας πούμε, και αυτοπληγωθήκαμε. Μετά είπα ότι δεν πρόκειται να πονέσω ξανά. Τη δεύτερη φορά του που έγινε λοιπόν, που δεν φοβόμουν κιόλας, ήταν σαν να το έσπασε κιόλας το γυαλί μόνος μου, με πόνεσε πάλι. Και με πόνεσε πάρα πολύ, περισσότερο από την προηγούμενη. Αλλά για μικρότερο χρονικό διάστημα. Και τότε άρχισα να καταλαβαίνω ότι ο έρωτας δεν είναι κάτι που το μαθαίνεις. Είναι κάτι που είναι σαν το συνάχι. Πάντα θα το κολλάς. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλάζει ταυτότητα. Σαν το συνάχι. Δεν έχω ξανακούσει αυτή την Είναι φτηνή αρρώστια, γιατί δεν σου κάνει πολύ κακό το συνάχι. Αλλά έχει κάτι το συνάχι που δεν το έχουν οι άλλες αρρώστιες. Αλλάζουν συνέχεια ταυτότητες. Έχουν πολλά πρόσωπα. Γι' αυτό το είπα. Ο Αλέξης με τον Τζον έχουν κάποια σχέση? Οι χαρακτήρες του έχουν την ίδια καρδιά, το ίδιο μυαλό, αλλά διαφορετικές ατάκες. Εγώ μάλλον δεν θα έλεγα αυτές τις ατάκες. Πάμε να δούμε τι λένε. Η Κρίση Παπαδοπούλου και η Νέδη Ντανιάδη για σένα. Μην πεις ότι ρωτάνε κι αυτές. Μπορούμε να πούμε ότι είσαι η τυχερή γενικά, γιατί ξεκίνησες με τους Γυμνούς Αγγέλους επιτυχία, συνέχισες, μιλώ για τηλεόραση, με την πρεμιέρα με πρωταγωνιστή τον Κωνσταντινό Μαρκουλάκη και συνεχίζεις με θέατρο και τον Αλέξη Γεωργούλη. Ναι, νιώθω τυχερή πραγματικά, είναι γεγονός. Ήμουνα τόσο καιρό στην Ελλάδα και αυτά τα ονόματα και αυτοί οι άνθρωποι επαγγελματίες δεν μου έχουν τύχει, μου τυχαίνουν στην Κύπρο. Είναι τιμή μου πραγματικά που συνεργάζομαι με τέτοιους ανθρώπους. Πώς είναι να συνεργάζεσαι με τον Αλέξη Γεωργούλη? Είναι θετικό, πολύ θετικό. Γεια σου Αλέξη. Ό,τι κάνουμε λάθος, ας πούμε, για τέτοια, λέμε ότι θα μας πει ο Αλέξης για τη συνέχεια, ρε παιδί μου, ότι τα ξέρει όλα. Είναι πολύ καλός άνθρωπος πρώτα απ' όλα. Τέλειος επαγγελματίας και με βοηθάει πάρα πολύ. Πάρα πολύ με βοηθάει. Νομίζω ότι σε αυτό το ρόλο ειδικά θα χρειαζόμουν έναν πολύ καλό ηθοποιό δίπλα μου για να μπορέσω να αντέξω αυτό το βάρος. Και φυσικά και την Έδη. Ετοιμάζει τώρα η Xmas Productions το Δεσποινής Τζούλη με τον Αλέξη Γεωργούλη, με την Κρίση Παπαδοπούλου, με μένα. Είμαστε σε πρόβες τώρα, έχει 10 μέρες, βγαίνουμε πρεμιέρα 12 Ιουλίου και δουλεύουμε πολύ σκληρά και καλά και παραγωγικά. Ναι. Ο ρόλος σου? Ο ρόλος μου είναι αυτός της Κριστίν, που είναι η αραβωνιαστικιά του Τζον. Διαδραματίζεται το έργο μέσα σε μια βραδιά στο σπίτι ενός λόρδου. Είμαι η μαγείρισα του σπιτιού, αραβωνιασμένη με το σοφέρ, η οποία προσπαθεί να κρατήσει αυτόν τον άντρα που φεύγει από τα χέρια της. Βασικά. Και αναφερόμαστε στον Αλέξη Γεωργούλη. Ναι. Πες μας λίγα λόγια για τον Αλέξη. Πώς νιώθεις που δουλεύεις μαζί του? Είναι η πρώτη φορά? Είναι η πρώτη φορά. Καλά, τον Αλέξη είχα δει τη δουλειά του όπως όλοι. Και νιώθω πάρα πολύ τυχερή που βρίσκομαι πάνω στη σκηνή, που δουλεύω με κάποιον που είναι τόσο δοτικός σαν ηθοποιός. Ιδίως η πρωταγωνίστριά σου στο θέατρο, και ήθελες να πεις κάποιες πληροφορίες. Πρέπει να τις πληρώνει τις πρωταγωνίστριες. Γιατί? Όλο καλά λόγια. Τα ελαττώματα εσύ θα τα πεις σε λίγο. Τα δικά μου? Ναι. Όχι, πιστεύω ότι έχουν πει το 1/10 από αυτά που θα έλεγαν για τον Αλέξη. Ήταν και πολύ έτσι λαγωνικές οι απαντήσεις τους. Πραγματικά είναι δοτικός. 100% εκεί. Και στηρίζει τους συναδέλφους. Στηρίζει, είναι κάθε στιγμή εκεί μαζί τους αληθινός. Και έτσι βγαίνει η αλήθεια μέσα στις σχέσεις. Εγώ το παρακολουθώ και το χαίρομαι πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Και αυτό δεν είναι θέμα ταλέντου, αλλά θέμα χαρακτήρα. Ναι. Έτσι. Αυτό δεν είναι θέμα ταλέντου, υποκριτικής, αλλά χαρακτήρα. Είναι και ταλέντο. Ναι, ελάττωμα που μου είπες να πω. Είναι και ταλέντο, είναι και χαρακτήρας. Γιατί είναι ελάττωμα αυτό?
Ελάττωμα. Παιδιά, μπερδεύτηκα τώρα. Γιατί είναι ελάττωμα. είναι ελάττωμα? Είδες, έλεγες πριν ότι οι γυναίκες μπορούν να κάνουν πολλά πράγματα παράλληλα. Ναι, έλεγα ότι κάνανε σήμα απ' έξω, τα χάσα. Τι έλεγες? Καλά. Άστο, μιλάω με την Αθηνά. Κάτσε, άραξε, χαλάρωσε. Φραπέ. Καφεδάκι. Έλεγε η Αθηνά. Και τότε είσαι δοτικός και αυτό λέγαμε ότι δεν είναι θέμα ταλέντου υποκριτικής, αλλά χαρακτήρα. Ναι. Άρα δεν έχω ταλέντο. Στο συγκεκριμένο κομμάτι μόνο. Α, καλά. Λοιπόν. Το τηλέφωνο. Μας κάνουν τη σήμα να πούμε το τηλέφωνο. Να πούμε το τηλέφωνο. 7.033 λοιπόν, θα μας αφήσουν. 7.033 είναι το τηλέφωνο για τα εισιτήρια, για προπολίσεις. Υπάρχουν τα so easy, τα περίπτερα σε κάθε πόλη. Είναι αρχίζετε? Αρχίζουμε 12 Ιουλίου, 13 και 14 είμαστε στη Λευκοσία, στο Δημοτικό Θέατρο Λατσιών. Πάμε στη Λάρνακα, 17 και 18 νομίζω, 24-25 και προχωρούμε Λεμεσό, Πάφο και Λεμεσό. Δηλαδή Λάρνακα, καλοκαιρινές διακοπές και Παραλίμνη. Στην Κύπρο. Και Παραλίμνη. Ναι. Έξω από 1-2 ώρες τα βραδάκια που θα πετάγουμε να κάνουμε μια παράσταση. Γιατί είμαστε αναγκαστικά, δηλαδή είναι λίγες οι παραστάσεις, αλλά είναι πάρα πολύ μεγάλα τα θέατρα. Πιστεύω ότι θα καλύψουμε τις ανάγκες του κόσμου σε κάθε πόλη. Κάνεις μακροπρόθεσμα σχέδια και όνειρα ή είσαι πιο... Τα μακροπρόθεσμα σχέδια που κάνω δεν είναι σχέδια, είναι όνειρα τελείως. Μπορείς να μοιραστείς κάποιο μαζί μας? Από τα όνειρα. Έτσι, για να κλείσουμε την εβδομάδα, για να κλείσουμε την εκπομπή. Ναι, είναι τόσο. Δεν θα με περάσετε και λίγο τρελό γι' αυτό. Δεν πειράζει. Πειράζει μου, Έχουμε και δύο ταινίες που θέλουμε να κάνουμε κάποια στιγμή στο αυτό Λος δεν είναι Άντζελες. μακροπρόθεσμο, εντάξει, αυτό μιλάμε για. Αυτό είναι όνειρο. Άστο να μου πει το όνειρό του και μας παίρνει και ο χρόνος. Γιατί τι Πόση γίνεται ώρα με το έχει? χρόνο, παιδιά? Τι παθάτε με το χρόνο? Τι γίνεται με το χρόνο? Κυλάει. Ναι, και είναι πολύτιμο και καταλαβαίνουμε. Ναι, εντάξει, ένα από τα όνειρα, ας πούμε, που είναι έτσι πολύ μακροπρόθεσμο είναι, φαντάζομαι, τον εαυτό μου γέρο, ας πούμε, κάπου σε κάποιο παραλιακό έτσι, καλυβάκι να κάθεται εκεί. Ναι. Μόνος ή με παρέα? Με παρέα, αλλά εκεί μόνος. Λοιπόν, ποιο είναι το πιο Δηλαδή υπάρχουν και άλλα καλυβάκια δίπλα. Δεν θα είμαι μόνος μου. Ναι, δηλαδή και μόνος αλλά μέσα στο καλυβάκι είναι ησυχία και παιδιά, εντάξει. Μπορείς να μου πεις 3 ελαττώματά σου? 3 ελαττώματά μου. Ναι. Κοίταξε, άμα υπήρχαν ελαττώματα πάνω μου και τα ήξερα, θα τα είχα διορθώσει. Αυτό είναι το πρώτο. Αυτό είναι το πρώτο ελάττωμα. Ένα ελάττωμα που έχουμε ένα μεγάλο, δεν έχουμε ελαττώματα, ναι. Λοιπόν, αστείευομαι. Κάνεις αυτοκριτική? Δηλαδή, νιώθεις ότι έχεις κάποια πράγματα που πρέπει να βελτιώσεις? Ή νιώθεις τέλειος? Κάνω αυτοκριτική στον εαυτό μου, αλλά δεν κάνω αυτοκριτική στο ποιος είμαι και είσαι έτσι, λες αλήθεια ή δεν λες αλήθεια. Στη συγκεκριμένη στιγμή κάνω πάντα την αυτοκριτική της στιγμής. Δεν προσπαθώ να κάνω μια αναθεώρηση, ξέρω εγώ, της ζωής μου και να πω «Α, είσαι έτσι, είσαι έτσι», γιατί 10 φορές... Ανάλογα με την περίσταση. Ναι, 10 φορές των περιπτώσεων, από τις 11 είπες, ας πούμε, ψέματα, άρα είσαι ψεύτης, ας πούμε, ξέρω, κάτι τέτοιο. Το έχω δει στις πρόβες όμως, σχεδόν καθημερινά να κάνεις αυτοκριτική. Και να λες, όχι, αυτή τη στιγμή ήταν λάθος, δεν ήμουν αρκετά αληθινός. Πέρασες ωραία σήμερα εδώ? Ναι. Περνάω ακόμη. Άρα έχουμε τελειώσει. Έχουν κλείσει οι κάμερες. Εντάξει, παιδιά, πέρασαμε πάρα πολύ όμορφα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι κάθε επιτυχία. Καλή παραμονή εδώ στην Κύπρο, όπου θα βρίσκεσαι όλο το καλοκαίρι. Εύχομαι να περάσει υπέροχα, να φας πολλές εφταλιές που σ' αρέσουν. Έτσι πρέπει να μιλήσω κι εγώ έτσι τόσο γρήγορα? Ναι. Μπορείς να κάνουμε διαγωνισμό? Ναι. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ πολύ. Καλό Σαββατοκύριακο. Τα φιλιά μου, καλά να περάσετε. Καλό μαύρισμα. Εσείς που θα πάτε στις παραλίες. Προσοχή στον Κυριακό. Σε όλο το σώμα. Και τα λέμε από Δευτέρα. Γεια σας.